Τι έχεις? Τίποτα. Πώς τίποτα? Σ' άρεσε το σαλάμι? Σαλάμι ήταν? Πάλι δεν έφαγες? Πάλι το έδωσες στους άλλους? Έλα ρε Τζανάκη. Τόσος κόσμος πεινάει. Ναι, αλλά εγώ ρίσκαρα το τομάρι μου για σένα. Δώσ' μου ένα φυλάκι. Έλα, εσύ ο κόσμος χάνεται και εσύ φιλή. Ο κόσμος χάνεται, αλλά τουλάχιστον εμείς Δεν μ' αγαπάς. Δεν μ' αγαπάς. Δεν σ' αγαπώ. Όχι. Επειδή έδωσα το σαλάμι. Όχι. Όχι. Χαλάλι αυτό. Αλλά τι? Δεν ξέρω. Δεν μπορώ άλλο αυτή την κατάσταση. Κάνε κάτι. Σαν τι να κάνω δηλαδή? Δεν ξέρω. Κάτι. Δεν μπορώ άλλο με δάφτους. Δώσ' μου ένα αυτόματο και θα δεις τι μπορώ να κάνω. Με το σαλάμι δεν γίνεται δουλειά. Βλέπεις που δεν μ' αγαπάς. Σου είπα βρε Τζανάκη τώρα. Εγώ ρίσκαρω τη ζωή μου για να σε ταΐσω. Σου είμαι τόσο ευγνώμων. Σε ευχαριστώ. Και εσύ. Και εσύ. Ωραία. Πες μου τι θες να κάνω και θα το κάνω. Να τους διώξεις όλους, μπορείς? Δεν μπορώ να βλέπω τα μούτρα τους. Όλους. Πώς βρε κοριτσάκι μου, πώς? Δεν ξέρω. Κοίτα χάλια. Ακόμη και εδώ. Κοίτα πώς μας καταντήσανε. Να κατεβάσεις τη σημαία τους, μπορείς? Αυτό θα ήθελα. Das darf doch nicht sein. Wie kann so etwas passieren? Mitten in der Nacht auf der Akropolis? Rufen Sie mich nachher wieder an. Εσύ εδώ. Να σου πω. Τι? Κυρία, ποιος είναι? Τίποτα κυρία. Ο ταχυδρόμος. Έφερε γράμμα από τη μάνα μου. Καλημέρα σας. Ποιος είσαι εσύ? Χρήστος Σταύρου, ο ταχυδρόμος. Ο άλλος που ερχόταν τι έγινε? Κρεβατώθηκε. Είναι άρρωστος. Αυτό. Καλημέρα σας. Σας ευχαριστούμε. Eugenia! Wo είναι το κόκκινο τσάντα? Findet nichts in diesem Haus. Διακόπτωμεν το πρόγραμμά μας. Εδώ ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών. Έκτακτον ανακοινωθέν. Κατά τη χθεσινή νύχτα της 30ης προς την 31η Μαΐου υπεξηρέθη η επί της Ακροπόλεως σχηματίζουσα γερμανική πολεμική σημαία παραγνώστων δραστών. Διενεργούνται αυστηρέ ανακρίσεις. Οι ένοχοι και η συνεργία αυτών θα τιμωρηθώσει δια της ποινής του θανάτου. Τώρα πραγματικά είναι αρκετά. Είναι τελευταία φορά που...